Και εσείς εδώ, κύριε Φίλιππε. Εγώ, κύριε Νέστορα. Μάταια. Πώς είπατε? Λέω, ματαιώτης. Παρόλα αυτά. Είδατε? Λας, που συσχούν, κύριε Νέστορα. Τίποτα δεν μας σώζει. Όλα έρχονται και παρέρχονται. Και την είδαμε. Ορίστε και. Τη βλέπεις, δεν τη βλέπεις. Αλλάζει τίποτα. Είδες να αλλάζει. Εγώ τουλάχιστον. Δεν μπορώ να καταλάβω τότε γιατί να δίνουν τόση σημασία. Ελάτε. Περιοδικά, εφημερίδες. Πού πάμε? Παράγινε. Δεν παράγινε. Ούτε συζήτηση. Είναι, λέτε, 18. Ποιος? Το κορίτσι, η ηλικία του. Από ό,τι βλέπω, είναι δεν είναι. Κοίτα, φίλε μου, τώρα η αστροφή, κοίτα. Μια φωτογραφία, δεν είναι? Σκέτο χαρτί. Ψυχή δεν είναι? Χαρτί σας λέω. Και ευτελές μάλιστα. Κι όμως, αγαπητέ μου, στέκονται απαξάπαντες και τι καζεύουνε, λες κι είναι Μυστήριο. ανεξήγητο. Καλά, η μάνα της. Ορφανή. Θα την άφηνε ποτέ η μάνα της να... Όλα να τα βγάλει έξω. Ήθελα λοιπόν να την έβλεπα. Ορίστε. Να της μιλήσω, να τη ρωτήσω θέλω να πω. Να της πω. Γιατί παιδί μου, όλα τα μυστικά της ζωής σε κοινή θέα, Μπροστή. Πληρώνετε. Δεν εξηγείτε. Το χρήμα λοιπόν. Τι κάνει το χρήμα? Και είναι στάση αυτή τώρα. Είναι. Ένιγμα. Σωστό ένιγμα. Ποια γυναίκα τώρα, σε φυσιολογική βέβαια κατάσταση, θα τηρούσε ποτέ αυτή τη στάση? Καμία. Η πραγματικότητα απέχει, δεν απέχει? Απέχει. Στη ζωή θέλω να πω. Τέτοια πράγματα, τέτοιες στάσεις συμβαίνουνε. Αυτό ακριβώς σκεφτόμουν. Είναι το θέμα περιβάλλοντος. Πού ζεις, κύκλου, Σε ποια τάξη ανήκει? Αυτό. Δεν μου λέτε κύριε Φίλιππε. Ορίστε. Η γυναίκα σας, η δική σας γυναίκα, την έχετε δει ποτέ σε αυτό, όχι δηλαδή ότι, αλλά να σκάπω περιέργεια. Ποτέ. Όλα γίνονται κανονικά. Κανονικότατα, Περίεργη στάση όμως, Ενηγματική, δεν σας είπα. Αυτή τώρα για να καταλάβω. Τι μας δείχνει, μου λέτε? Προφανώς. Υποτίθεται ότι απέναντί της είναι κάποιοι που την κοιτάνε και εκστασιάζονται. Εκστασιάζονται, Μπράβο! Τι να
σας πω, θαυμάζω το θράσος τους. Εσείς, κύριε Νέστορα, Τι, η γυναίκα σας, θέλω να πω, κανονικά κι εσείς. πάντα. Ούτε κατά διάνοια να... Περίεργο πράγμα όμως, Μα δεν τους περνά το μυαλό. Στις δικές μας εννοώ. Έτσι, η αλλαγή ένα πείραμα, βρε αδερφέ. Έλατε. Πάντως, νομίζω πως όλα αυτά προβληματίζουν πολύ τον καθώς πρέπει κόσμο. Σίγουρα, σίγουρα. Εγώ, Ναι. τις προάλλες, όταν ξαναείδα κάτι ανάλογο, είπα στην Ιουλία, έτσι για αλλαγή, βρε αδερφέ, να δοκιμάσουμε κάτι τι. Καταλαβαίνεις. Τίποτα. Αχ, καλά πράγματα. Μέχρι που στραβούληξε το πόδι της. Άλλη γενιά φαίνεται. Γυμνασμένη. Βγήκα στο μπαλκόνι όλο το βράδυ και κάπνιζα. Ας το διάολο, λέω. Κι εγώ. Στο μπαλκόνι. Όχι, την έστειλα στο διάβολο. Χάσαμε τη ζωή μας. Την έστειλα στο διάβολο, λέω. Ήκανε κάτι. Εδώ μου κάθεται, εδώ. Ξύπνα, κυρία μου. Ξύπνα όσο είναι καιρός είναι τις προάλλες. Μου κουρδίζει το ρολόι. Κάνει την προσευχή της. Φορά το χοντρονυχτικό της. Μου ξαπλώνει σαν ψάρι. Με ρωτά αν πλήρωσα το φως. Να μην ξεχάσω να της αφήσω λεφτά. Ξύπνα, κυρία μου, της λέω, ξύπνα. Δεν λες, μου λέει. Αυτό θέλω! Μυστήριο θέλω! Δράση θέλω! Το άλλο σου το νυχτικό! Το άλλο σου το φόρεμα! Άνοιξα ένα περιοδικό και τσιρώ μία φωτογραφία! Αυτό της λέω θέλω! Μπορείς? Εκεί ύστερα που λήξε το πόδι, Εκεί! Προσπάθεια! Πάντως, όλα αυτά το βγάζουν έξω στον κόσμο, τα νερά του. Πιο καλά δεν ήμασταν πριν, που δεν ξέραμε. Τι κάνει το κράτος, Γιατί δεν τα απαγορεύει! Εφόσον τα επιτρέπει, να βρει και σε εμάς τον τρόπο να... Να κάνουμε εμείς δηλαδή! Χάθηκε για πάντα η ευτυχία μου, το ξέρεις. Πέταξε και σε μένα! Από τότε δεν μπορώ να χαρώ τίποτα. Τι κάνουμε τώρα, λέω, ζούμε ή δεν ζούμε. Βρε πρώτα που δεν ξέραμε βολευότανε. Σου έφτανε και το φυσιολογικό της ουρλιάς. Για να σκεφτείς ότι υπάρχουν άνθρωποι που τα απολαμβάνουν. Μην το συζητάς, κύριε Νέστορα, μην το συζητάς. Τρελαίνεσαι. Βρε παραπρονείς. Δεν μπορώ να χαρώ τίποτα πια, τίποτα. Στην δεκαετία σου λέω. Βέβαια, είναι όλα μάταια όπως είπατε. Μάταια, ούτε λόγος. Κι έτσι κι αλλιώς τελειώνει, δεν τελειώνει. Ποιο? Η ζωή. Τελειώνει. Να στείλουμε μία διαμαρτυρία. Τι τα θέλουμε τα καινούργια δαιμόνια. Ούτε εμείς αλλά ούτε και οι άλλοι. Τι είναι οι άλλοι δηλαδή. Έτσι κι αλλιώς όλα θέμα οικονομικών είναι. Άμα πληρώνεις το βρίσκεις. Και καλύτερα έτσι. Δεν είναι εδώ που τα λέμε και πρέπει τώρα να βάλεις τη γυναίκα σου να σου δίνει τέτοια ανοίγματα με τέτοιο τρόπο. Στο κάτω-κάτω είναι η κυρία σου. Η μητέρα των παιδιών σου. Έπαιζε να το κάνουμε. Απαράδεκτον! Άλλο η γυναίκα σου κι άλλο το... Και άμα σκεφτούμε και τη ματαιότητα όπως είπαμε. Την άλλη ζωή. Στο κάτω-κάτω στο σπίτι πρέπει να διατηρηθεί μια θρησκευτικότης. Κύριε Λέισον, Κύριε Λέισον, Κύριε Λέισον. Γι' αυτό σας λέω. Τι? Να,
σε κάτι ανάλογες συζητήσεις μου έδωσαν εντελώς εμπιστευτικά κάτι διευθύνσεις που καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνω! Πάρτε την κάρτα μου, αν ποτέ το αποφασίσετε. Βεβαίως, κύριε Τέσσερα! Ένας κάποιος συνδυασμός δεν βλάπτει, Το ότι χρειάζεται μία εκτόνωση, χρειάζεται. Με τέτοια άγχη ούτε κουβέντα. Αν βέβαια τηρεί κανείς και τα προσχήματα. Κυρίως τα προσχήματα. Και αν έχει και το ανάλογο πορτοφόλι. Κυρίως. Κυρίως! Έλα στο παππούλα, έλα στο παππούλα, σαν τον έχω όλα, ελληνικά σαν